Αξιότιμοι και αξιόλογοι συνάδελφοι της Χριστούργημα θα λάβει το βραβείο του Χρυσού Κάστορα. Είναι μια δύσκολη διαδικασία αυτή που θα κάνουμε απόψε, αλλά και τόσο δημιουργική ταυτόχρονα. Θα πρέπει να συνθέσουμε τις απόψεις μας, γιατί τα βραβεία μας είναι πανευρωπαϊκής φήμης και αναγνωρισμένα για την... Συγγνώμη, τα κινητά μου. Ο παπαγάλος μίλησε. Λοιπόν. Άμα μίλησε, να πάρει βραβείο. Τι λέτε, αγαπητοί μου. Μπορεί το σενάριο να έχει δομή και εξέλιξη, αλλά θεωρείται η απόπειρα διαλογικού μοντάζ, ιδιαίτερα στα σκηνημετικάτα, δείχνει περίοδο καλλιτεχνικής ανοριμότητας. Διαφωνώ κάθετα. Σιγά να μην πληρώσει κανείς για να δει ένα παπαγάλο και τέτοια. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Δεν πρόκειται να κόψει κανένα εισιτήριο. Άλλη επιλογή, άλλη, δεν το συζητάω. Αν είναι έτσι, εντάξει συνάδελφοι, ας περάσουμε παρακαλώ, γυρίστε στη δεύτερη σελίδα. Κοιτάξτε την υποψηφιότητα. Η δεύτερη ταινία είναι μια ταινία υπαρξιακού χαρακτήρα και έχει τον τίτλο «Μία μοναχική καλαμιά». Παρακαλώ. Αυτό είναι όντως εντυπωσιακό για νέο σκηνοθέτη. Μπορεί να διαρκεί 6,5 ώρες. Πόσο? Αλλά τα πλάνα με τον γιατρό θεραπευτή, τη γυναίκα με το Αλτσχάιμερ, τον σκηνοθέτη, τον παραγωγό, την τραπεστή. Εντυπωσιακό. Ιδιαίτερα το βασικό στοιχείο που τους ενώνει. Η καλαμιά. Είναι και... Αυτή την ψηφίζω κι εγώ. Διότι η κόρη του Περιπτερά έχει μέλλον στον κινηματογράφο. Έχει μέλλον στον κινηματογράφο. Πώς το εννοείται αυτό και έχει μέλλον δηλαδή? Διότι η κόρη του Περιπτερά έχει σωματικά χαρίσματα. Με συγχωρείτε πολύ. Αν είναι έτσι, εντάξει, μας περιπτώσει. Τέλος πάντων. Για ποια ταινία μιλάμε τώρα? Είμαστε τώρα στην μοναχική καλαμιά. Παρακαλώ, ας περάσουμε στην τρίτη υποψηφιότητα. Μήπως έχεις κανένα μέσο εδώ πέρα? Δηλαδή εσύ θα πεις το πρώτο βραβείο? Έτσι. Τι θες τώρα? Εντάξει. Ήρθε ο Ιωάννης που είχαμε στην Αφρική, είχαμε σιγά περιφάρει μας και δέσαμε στο πρώτο βραβείο. Εντάξει, πες το Άκη, να όχι να καταλάβεις. Το πρώτο βραβείο καλύτερης μαθητικής ταινίας απονέμεται στην ταινία του 6ου Δημοτικού Σχολείου Πρέβεζας με τίτλο «Εσκήσεις Πρέβεζας» λέγω. Με τίτλο «Και πάντα γνωρίσουμε». Και εδώ πέρα που είναι και που βοηθάει έναν εκπρόσωπο τη Λάνισσας, δεν φανταζόμουν ποτέ θα σε έβλεπα εκεί. Καλώς ορίσατε, φαντάζομαι εσείς εκπρόσωπος του τι Λάνισσας και μπροστά στα δήματα. Να σας πω κάτι, κάποια στιγμή είχα τον Τάσο περίμενε. Θα σας αξιούχους της ταινιάς. Μια ταινία που βγήκε με πολύ κόπο και χαίρομαι που άντυξε για τις δικές σας καρδιές. Σας ευχαριστώ. Πρώτο βραβείο ξένης ταινίας απονέμεται στην ταινία Νολία από την Τουρκία. Καλύτερης ελληνικής ταινίας απονέμεται στην ταινία της Ελένης Μίλτσι, «Εκκρεμότητα».
Ωραία, θα φωνάξω τον κύριο Κατσαούγλου. Φωνάξτε τον κύριο Κατσαούγλου, κύριε Βαγγέλη. Θα παραλάβει το βραβείο. Θέλετε να πείτε κάποιος εκ των δύο κυρίων κάτι βραβείο καλύτερης ελληνικής ταινίας? Γιατί εγώ δεν το λέω. Και εσύ το λες. Θα σου περίεργα. Γιατί κατάλαβα γιατί το λες. Γιατί το λέω. Στο τέλος, θα σου πω. Δεύτερο βραβείο καλύτερης ελληνικής ταινίας απονέμεται στην ταινία του Στέργιου Πάσχου με τον τίτλο Ελένη. Εγώ θα ήθελα να πω, να δώσω συγχαρητήρια και να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την ομάδα του Artfuls, στην Άντα της Αρτζή, που γνωρίζουμε πόσο αγωνίστηκε, σε όλη την ομάδα που είναι εδώ παρόντες και δεν είναι παρόντες, γιατί σιγά σιγά, ανεπαίσθητα και διακριτικά, γιατί ακριβώς έχουν πεισμώσει να κάνουν καλύτερη τη Λάρισα και να μας κάνουν πιο καλλιεργημένους, έχουν βάλει την τέχνη στην πόλη μας. Τα πρώτα βραβεία, πριν περάσουμε στα πρώτα βραβεία, πάρε να δώσω τώρα τα βραβεία της φωτογραφίας. Θα δώσω λοιπόν Θα σας πω για το βραβείο καλύτερης φωτογραφίας. Στα πλαίσια των παράλληλων εκδηλώσεων, το Artfuls Video Festival προκήρυξε διαγωνισμό φωτογραφίας με τον τίτλο «Ενάστε υπομένοντες». Η Κριτική Επιτροπή, αποτελούμενη από τους κυρία Μαρία Μπακαβού, κύριο Κώστα Μιγδαλανά. Το ήξερα να περιληφθώ σε αυτό το όνομα με το που το είδα. Να παίρνεις ανάσα πριν το μεγάλο το όνομα. Μάλιστα. Και στάματα στο θέατρο. Και κύριο Θωμά Παπανδρέου απονέμει λοιπόν το βραβείο καλύτερης φωτογραφίας στον κύριο Ξενοφόντα Ράφιο από την Αθήνα. Λοιπόν, το βραβείο Λαρισαίου Δημιουργού απονέμεται στην ταινία του Ιωάννη Κοψαρχίλη για την ταινία του «Ένας μεγάλος έρωτας». Έχουμε κάποιο εκπρόσωπο από το... Α, ωραία. Α, ο σκηνοθέτης. Ευχαριστώ καρδιά στο Δημήτριο Φωτίου και στη Λιώδη Θοδελίου που συμμετείχαν, δέχτηκαν να συμμετάσχουν στην ταινία. Στο Δημήτριο Χατζηπούλιο που έτσι μεταξύ του κάθε εκεί πέρα. Το πρώτο βραβείο καλύτερης ελληνικής ταινίας. Φτάσαμε δηλαδή στο κορυφαίο βραβείο στο ελληνικό κομμάτι του φεστιβάλ. Ζηλένεις τώρα, έτσι. Τι θα κάνω. Το πρώτο βραβείο καλύτερης ελληνικής ταινίας. Έλα, να, θα πω τη μία, θα πεις την άλλη. Άντε, το μοιράζω. Το πρώτο βραβείο καλύτερης ελληνικής ταινίας μοιράζεται εξ ημισίας στις ταινίες Τιμόρ του Γιάννη Ριγόπουλου και Γιώργου Κουρκίτσου. Παρακαλώ από τις τιμές. Και στην ταινία «No Parking» του Στάνου Τσάνη. Θα παρακαλέσω την Ευρωπαϊκή του κ. Γαραστό να δει να απολύσει τα βραβεία. Μαζί με τις ευχαριστήσεις για τη στήριξη του φεστιβάλ. Λόγο. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που πάρκαρε στις καρδιές σας στο No Parking. Μεγάλη μας τιμή και να ευχαριστώ όλους τους συνεργάτες και συντελεστές για την αμέριστη βοήθεια τους και αγάπη τους για όλο αυτό. Και να το αφιερώσω στον αδελφό μου που είναι αφιερωμένη και η ταινία, όπως το είδατε, και είναι άνθρωπος με ειδικές ανάγκες. Και μια τελευταία αφιέρωση. Να ευχαριστήσουμε το Artfuls για την υπέροχη εκδήλωση και προσωπικά θέλω να το αφιερώσω σε έναν άνθρωπο που όταν τον βλέπω μου δίνει πολύ μεγάλη δύναμη για ζωή και χαρά για δημιουργία και να προχωράω και να μην σκέφτομαι τίποτα, και αυτή είναι η Νάνση Σπετσιώτη. Συγχαρητήρια.
σε όλους, στους διοργανωτές, στους συμμετέχοντες, αλλά και στους ανθρώπους που παρακολούθησαν αυτό το φεστιβάλ. Εμείς είμαστε κοντά, θα είμαστε κοντά πιο δυνατά, γιατί βλέπουμε ότι είναι ιδιαίτερης αξίας, ιδιαίτερης σημασίας και ό,τι νεανικό το στηρίζουμε ακόμη πιο δυνατά. Γιατί πιστεύουμε στους νέους, στις ιδέες τους και στο οξυγόνο της ζωής το οποίο μας δίνει. Και επειδή είναι οι φορείς των νέων ιδεών. Συγχαρητήρια και πάλι και του χρόνου θα είμαστε πιο δυνατοί και καλύτεροι. Σιγά σιγά, γιατί τελείωσαν τα βραβεία, να καλέσω και την εμπνεύστρια πρόεδρο του Artfuls, την κυρία Σαρτζή, να κάνει τη χρήση του Μόλις ξεκινήσαμε πριν από 4 χρόνια, δεν φανταστήκαμε ποτέ ότι θα φτάσουμε τόσο πολύ, τόσο ψηλά, αλλά το παλέψαμε. Θέλω πρώτα να ευχαριστήσω τους φορείς που στάθηκαν δίπλα μας. Και αυτοί οι φορείς είναι οπωσδήποτε η περιφέρεια Λάρισσας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την αντιπεριφερειάρχη κυρία Καραλαριώτου που δεν είναι σήμερα μαζί μας και η οποία μας δέχτηκε με πολύ ζεστασιά στο γραφείο της και πίστεψε σε εμάς. Ελπίζω ότι δικαιώσαμε. Οπωσδήποτε το ΤΕΙ Λάρισσας από τον πρώτο χρόνο είναι δίπλα μας. Το Γαλλικό Ινστιτούτο. Και επιτρέψτε μου τώρα να πω ότι όλα τα παιδιά του Artfuls, να ξεκινήσουμε πρώτα από τη συνεργάτηδά μου, την Εύη την Πεκίνη, να ευχαριστήσω την ψυχή του φεστιβάλ, την Τίνα, που έκανε. Το σποτάκι που έκανε κάθεσε πάνω μου για όλους υπάρχει θέση, ήταν λάθος. Δεν υπήρχε για όλους θέση στο φεστιβάλ μας τελικά. Ήταν φυσικά. Και θέλω το Σωτήρι τον τεχνικό μας και τα παιδιά όλα τον Αργύρι, την Λίνα, τη Στέλλα, την Μαρία, την Γεωργία, δεν ξέρω αν ξέχασα κάποιον, τον Βασίλη, τον ξανά Βασίλη. Είμαστε όλοι τόσοι πολλοί, τόσοι δεμένοι και πιστεύουμε ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Και εγώ θα έλεγα, κύριε Περιφερειάρχα, εσείς τώρα να προκηρύξετε το 5ο φεστιβάλ ταινιών μικρομήκους Λάρισσας. Το προκηρύσετε? Άμα βοηθήσετε, βέβαια. Εμείς θα βοηθήσουμε. Εσείς θα το κάνετε, εμείς θα είμαστε κοντά. Λοιπόν, από σήμερα λοιπόν το 5ο νεανικό φεστιβάλ ταινιών μικρομήκους Λάρισσας. Ευχαριστώ τον Άκη, ευχαριστώ τη Ζωή. Γεια σας.